Καλόγερος είναι ένα έθιμο το οποίο έχει τις ρίζες του στην αρχαία Ελλάδα. Έχει διονυσιακές ρίζες. Είναι ευετηριακό έθιμο που γίνεται για να δοθούν ευχές για μια καλή χρονιά η οποία έρχεται. Και βλέπετε ότι σε αυτό το έθιμο, αυτά τα οποία συνδράμουν πέρα από το θίασο, πρωταρχικό ρόλο έχουν το νερό, το σιτάρι και οποιοδήποτε σπόροι, σιτάρι, καλαμπόκι κτλ. Και το χώμα. Και η ανθρώπινη φύση, η οποία σε συνεργασία όλων αυτών δίνει ό,τι καλύτερο, ας πούμε, για τον τόπο. Έτσι να για το